Γεια σας φίλες και φίλοι, θα σας παρουσιάσω τον τρόπο υπολογισμού του όγκου στεγών με το SD-Box και το κάνω κυρίως για να δείτε ότι με το SD-Box δεν θα χρειαστεί να γίνουν πράξεις εκτός του σχεδίου, έξω από την οθόνη του AutoCAD. Εδώ έχουμε αυτά τα κτίρια με τις στέγες τους, τα χωρίζουμε καταρχήν έτσι ώστε να μπορούν να υπολογιστούν οι στέγες. Και μπορούμε να βάλουμε και τις διαστάσεις οι οποίες θα πρέπει να φαίνονται. Πάμε στο διάγραμμα δόμησης, στην κάλυψη. Εδώ τυχαίνει και βάζουμε τις διαστάσεις που είναι απαραίτητες. Συνεχίζουμε όποια διάσταση χρειαζόμαστε, ας πούμε εδώ. Πάλι συνεχόμενη διάσταση. Έχουμε όλες τις διαστάσεις που χρειαζόμαστε. Χωρίζουμε την οθόνη σε δύο σημεία για να μπορέσουμε να σημειώνουμε τα αποτελέσματα. Στο ένα παράθυρο έχουμε την στέγη και στο άλλο παράθυρο θα έχουμε στον πίνακα όγκου τον όγκο των στεγών. Πηγαίνουμε στο διάγραμμα δόμησης. Όγκος μονόρυχτης οκλινής είναι η πρώτη περίπτωση, όπου μας ζητάει, πάμε σε αυτήν την οθόνη, μας ζητάει τη μεγάλη πλευρά της στέγης. Πού είναι αυτή? Τη μικρή πλευρά της στέγης, αυτή. Το ύψος της στέγης στην προηγούμενη βίντεο είναι 1,35 και μας λέει να δώσουμε το σημείο του αποτελέσματος, που είναι εδώ. Αυτό είναι το κτίριο K2 και εκτελούμε την επόμενη μονοκλινή. Εδώ είναι 1,47. Τώρα εδώ βλέπετε ότι γράφονται πρώτα το αποτέλεσμα και μετά η τεκμηρίωση της πράξης. Αυτό γίνονται γιατί οι εντολές του SD-Box, όταν είναι ένας αριθμός μέσα σε φράση, διαβάζουν το πρώτο νούμερο. Τώρα που έχουμε τα δύο νούμερα που αφορούν το συνολικό όγκο της στέγης, μπορούμε να υπολογίσουμε το σύνολο. Πηγαίνουμε στις πράξεις, λέμε πως θα εκτελέσουμε πράξεις με text, με κείμενα δηλαδή. Πρόσταση είναι, θα ελέγξουμε αντικείμενα. Αυτή η καρτέλα είναι αν χρειαζόμαστε να επιλέξουμε τα κείμενα με φίλτρα. Στην προηγούμενη περίπτωση πατάμε Escape και υπολογίζουμε το αποτέλεσμα. Αν πατήσουμε ίσον, μας ενημερώνει ότι το σύνολο είναι 17,80. Αν θέλουμε μπορούμε να γράψουμε αυτό το σύνολο λέγοντας αναγραφή αποτελέσματος ή αναλυτική αναγραφή, που γράφονται και τα νούμερα τα επιμέρους που δίνουν το αποτέλεσμα. Οπότε πατάμε OK, ξανατρέχουμε την εντολή, συν, και επιλέγουμε ναι,
ίσον, και τώρα μας ζητάει που να γράψει το σύνολο και μας το γράφει εδώ. Μπορούμε τώρα σε αυτό το σύνολο, εφόσον ξέρουμε ότι θα κάνουμε αρκετές στέγες στη συνέχεια, να του προσθέσουμε κάποια στοιχεία. Εδώ λέμε πριν από το αποτέλεσμα γράψε μου σύνολο και ίσον και κενό, και μετά το αποτέλεσμα k.μη τελεία, κενό k.μη τελεία. Ok, οπότε τρέχουμε πάλι την εντολή τώρα. Θα μπορούσαμε να το κάνουμε αυτό από την αρχή, απλώς εγώ σας δείχνω το παράδειγμα. Επιλογή, escape, δεν θέλουμε φίλτρα, ίσον, και μας δίνει το σύνολο της πράξης που είναι αυτό. Με αυτόν τον τρόπο υπολογίζουμε για κάθε στέγη τα επιμέρους υποσύνολα και με την πρόσθεση των κειμένων γράφουμε και το σύνολο. Από εδώ και στο εξής, σε όλες τις πράξεις που θα κάνουμε θα προστίθεται αυτόματα το σύνολο ίσον μπροστά και το κυβικά μέτρα στο τέλος. Αν φερειπίν συνεχίσουμε εδώ για την στέγη K1 που είναι δίρυχτη ισοκλινής, το ένα της κομμάτι τουλάχιστον, μας ζητάει τη μεγάλη πλευρά της στέγης που είναι αυτή, μας ζητάει τη μικρή πλευρά της στέγης που είναι αυτή, θα μπορούσαμε να επιλέξουμε και τις διαστάσεις αν θέλαμε, και το ύψος της στέγης εδώ είναι ένα 25, είναι ελληνικά 1,25, και βάζουμε εδώ το επόμενο, να χωρίσουμε και τις δύο στέγες. Κάνουμε και την επόμενη. Τη μεγάλη πλευρά, τη μικρή πλευρά, είναι πάλι 1,25, μας το λέει. Επιλέγουμε το σημείο αναγραφής εδώ και μπορούμε τώρα να υπολογίσουμε το σύνολο της στέγης με τους δύο όγκους. Επιλέγουμε πράξεις με κείμενα, συν, και θα επιλέξουμε αντικείμενα στο σχέδιο, ναι, και ίσον, οπότε μας προσθέτει αυτόματα το σύνολο και το κάνουμε δεξιά, και έτσι έχουμε το σύνολο και τον δύο όγκους. Συνεχίζουμε αντίστοιχα και με τη στέγη K3. Έχουμε να σας δόθηκαν ιδέες για το πώς λειτουργούν οι πράξεις στο SD Box και σας εύχομαι επίσης καλή σχεδίαση.